Πρώτο θέμα στη σημερινή συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου Κεντρικής Μακεδονίας ήταν το θέμα των κέντρων υποδοχής και φιλοξενίας μεταναστών. Στην αίθουσα, μέλη της Ανταρσίας με πανό και συνθήματα απαιτούσαν την νομιμοποίηση των μεταναστών. Νομιμοποιήστε τους μεταναστές, σύνορα ανοιχτά για όλους τους εργατές. Πρόκειται για ένα ρατσιστικό έγκλημα, το μεγαλύτερο που έχει γίνει στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Είναι μια πρόκληση για τα δημοκρατικά δικαιώματα όλων. Είναι καθαρά από προσανατολισμός από τη μεριά της κυβέρνησης, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και συνολικά της άρχουσας τάξης. Προσπαθούν να μας πούνε ότι για τα προβλήματά μας φταίνε οι μετανάστες. Η πραγματικότητα είναι ότι για τα προβλήματά μας και για την ανεργία και για την εγκληματικότητα, την όποια εγκληματικότητα, για τη φτώχεια, για την διάλυση των πάντων, αυτός ο οποίος ευθύνεται είναι η κυβέρνηση, είναι αυτή η πολιτική η οποία καταστρέφει τα πάντα. Από πλευράς αντιπεριφερειαρχών που ανήκουν στη διοικούσα παράταξη, το θέμα των κέντρων αυτών πρέπει να λυθεί μετά από διαβούλευση με τις τοπικές κοινωνίες και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη μετεκλογικά να καταθέσει συγκεκριμένη πρόταση χωροθέτησης των κέντρων αυτών. Λύση πρέπει να βρεθεί, γιατί το πρόβλημα το έχει η Αθήνα. Καλά, επειδή έχει το πρόβλημα η Αθήνα, πρέπει να το ρίξουμε αυτό το πρόβλημα, να το μεταφέρουμε στην περιφέρεια. Πρέπει να συζητήσουμε με την Τουρκία, γιατί το ρεύμα από εκεί κινείται και το ξέρετε πολύ καλά. Αλλά επαναλαμβάνω, ό,τι πει η τοπική κοινωνία, αν η τοπική κοινωνία το θέλει, εγώ δεν θα είμαι αυτός που θα αρνηθώ. Εμείς θέλουμε οι τοπικές κοινωνίες που θα δεχτούν αυτά τα στρατόπεδα να είναι γνώστες, να είναι ενήμεροι, να τα αποδεχθούν, να δουν ποια είναι τα αντισταθμιστικά τα οποία προτείνει το Υπουργείο και αμέσως μετά, αφού τα αποδεχθούν, τότε και εμείς να συνδράμουμε με όλες μας τις δυνάμεις. Πιστεύω βέβαια ότι το πρόβλημα είναι υπαρκτό και σοβαρό, καθώς επίσης πιστεύω ότι ο νέος Υπουργός θα πρέπει μετά από ένα μήνα που θα τελειώσουν οι εκλογές να ασχοληθεί σοβαρά με το ζήτημα αυτό. Ακούμε τις τοπικές κοινωνίες, συζητούμε μαζί τους και θα σεβαστούμε σε κάθε περίπτωση τις αποφάσεις τους. Γιατί ένα τέτοιο έργο και μια τέτοια δραστηριότητα δεν μπορεί να αναπτυχθεί εάν δεν έχει το πράσινο φως μιας τοπικής κοινωνίας. Η άποψη των Περιφερειακών Συμβούλων της μείζωνος αντιπολίτευσης που ανήκουν στην παράταξη Κεντρική Μακεδονία Μέτωπο Ανάπτυξης είναι πως πρέπει να υπάρχει πρώτα σχεδιασμός για τη χωροθέτηση των κέντρων αυτών, πάντα λαμβάνοντας υπόψη ανθρωπιστικά κριτήρια και την άποψη της τοπικής κοινωνίας. Ωστόσο, ο κ. Φεστερίδης, ως γνώσης του δυναμικού της αστυνομίας, τόνισε πως δεν υπάρχει το προσωπικό για να επομιστεί και το έργο της φύλαξης των κέντρων αυτών. Σίγουρα πρέπει να γίνουν αυτά τα κέντρα λάθρομετανάστευσης, αλλά πρέπει να γίνουν με σύμφωνη γνώμη των τοπικών κοινωνιών. Αλλά και από την άλλη θα πρέπει και αυτές οι κοινωνίες να είναι σύμφωνες στο πρόβλημα αυτό και να μην μεταφέρουν το πρόβλημα από τη μία περιοχή στην άλλη. Η συζήτηση που έγινε με την πολιτική και φυσική ηγεσία αναδεικνύει για μας ότι δεν υπάρχει το δυναμικό αυτό. Δεν μπορεί σε μια μέρα στην άλλη να λες ότι 4.500 αστυνομικούς θα βρούμε έτσι ώστε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα αυτό. Όταν γνωρίζουμε όλοι μας και όλοι σας ότι τα προβλήματα και τα κενά είναι τεράστια στα ήδη απαξιωμένα αστυνομικά τμήματα. Οι παρατάξεις που ανήκουν στο χώρο της αριστεράς, όπως και το Εργατοϊπαλληλικό Κέντρο Θεσσαλονίκης, τάσσονται κατά της υλοποίησης κλειστών κέντρων φιλοξενίας μεταναστών και τονίζουν πως η χώρα μας πρέπει να εφοδιάσει όσους από αυτούς επιθυμούν με τα ανάλογα ταξιδιωτικά έγγραφα ώστε να κατευθυνθούν στις χώρες που έχουν επιλέξει. Η λύση δεν περνάει από τη συγκέντρωση αυτού του κόσμου μέσα σε στρατόπεδα κάτω από συνθήκες δύσκολες διαβίωσης. Λύση υπάρχει στο μεταναστευτικό πρόβλημα. Αυτή περνάει, επειδή η χώρα μας είναι τόπος υποδοχής αυτού του κόσμου, περνάει μέσα από την πρόταση που έχει κάνει το ΚΚΕ, δηλαδή αγνοώντας τη Σέγγεν και τη συνθήκη του Δουβλίνου, να τους προωθούμε αυτούς τους ανθρώπους που ζητάνε καταφύγιο εδώ, στις χώρες που θέλουν να καταλήξουν. Αν η κυβέρνηση θέλει να λύσει το μεταναστευτικό πρόβλημα, πρέπει να δώσει ταξιδιωτικά έγγραφα σε όσους από τους μετανάστες θέλουν να προωθηθούν σε άλλες χώρες. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να καταγγείλει την συνθήκη Δουβλίνου νούμερο 2 και για όσο διάστημα οι μετανάστες παραμένουν στη χώρα πρέπει να δημιουργήσει ανοιχτά κέντρα φιλοξενίας των μεταναστών, να φροντίσει για την υγεία των μεταναστών. Και πρέπει να δημιουργηθούν ανοιχτοί δημόσιοι χώροι υποδοχής των μεταναστών. Τέλος, κατά των κλειστών χώρων φιλοξενίας μεταναστών τάσσεται και η παράταξη της οικολογίας της αλληλεγγύης με τον επικεφαλή της κ. Μιχάλη Τρεμόπουλο να κάνει λόγο για δημιουργία ανάλογων χώρων στα σύνορα της χώρας και στις πύλες εισόδου των παράνομων μεταναστών. Χρειάζονται κέντρα φιλοξενίας
και όχι στρατόπεδα συγκέντρωσης των μεταναστών. Προφανώς εκεί που είναι χρήσιμα είναι εκεί που εκδηλώνονται οι μεταναστευτικές ροές, δηλαδή στις πύλες εισόδου, αλλά και στα μεγάλα αστικά κέντρα. Στο σημερινό Περιφερειακό Συμβούλιο δεν ελήφθη καμία απόφαση και δεν πραγματοποιήθηκε καμία εισήγηση, καθώς όπως αναφέρθηκε στο ρεπορτάζ, αναμένουν συγκεκριμένες προτάσεις από το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, όπως και να μην αντιμετωπιστεί η περιφέρεια ως χώρος εναπόθεσης των προβλημάτων της πρωτεύουσας.